Ναι. Σήμερα είναι 1η Οκτωβρίου του 2020. Είμαστε στο σπίτι του κυρίου Σάββατου Μαυρίδη. Για όσους δεν το γνωρίζουν, όχι, θα πεις εσύ για τον εαυτό σου, γιατί ίσως και εγώ δεν γνωρίζω τα πραγμάτα σου. Γνωρίζουμε ότι είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Μακεδονία. Όχι, στο Διεθνές Πανεπιστήμιο. Στο Διεθνές Πανεπιστήμιο, το παλιό ΤΕΗ. Παλιό ΤΕΗ, ακριβώς. Σύμβου της Θεσσαλονίκης, στην κοινωνιολογία. Κοινωνιολόγος είμαι, αλλά διδάσκω βέβαια όχι μόνο κοινωνιολογία, γιατί δεν αρκεί για να συμπληρώσεις ένα ωράριο. Ναι. Παρ' όλα αυτά, από χρόνια είχαμε κανονίσει να βρεθούμε κάποια στιγμή. Αυτό πάνω από 15 χρόνια έχει το ραντεβού μας, αλλά πραγματοποιείται σήμερα, δόξα τω Θεώ. Εγώ είμαι εδώ στο σπίτι του Σάββατου Μαυρίδη για να συζητήσουμε για τα κοπιακά. Για τα καλώς ή για τα κακώς έχοντα. Θα ήθελα πρώτα να δούμε ποιος είναι ο Σάββατος Μαυρίδης, ποια είναι η σχέση του με την κοντιακή παράδοση, όχι μόνο με την πρακτική παράδοση, και με την πρακτική παράδοση, με την θεωρία, ποια είναι η καταγωγή του, από πού κρατάει σκούφια του δηλαδή. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Πολύ γυρίζεις πίσω, Βασίλη. Τέλος πάντων, ο παππούς μου, του οποίου φέρω το επίθετο, κατάγεται την Κεσάρια του Πόντου, και όταν ήρθαν από την πατρίδα, εγκαταστάθηκαν στο Μεσόκομο κοντά στο Ζαγκλιβέρι. Κυρίως τότε εκεί υπήρχαν τα Έλλη και πέθαναν από την οδονοσία, έφυγαν και πήγαν στο Κρυονέρι, προς το Σογό, για να γλιτώσουν, γιατί πέθαναν πολλοί από την οικογένεια. Και έτσι λοιπόν βρέθηκε τελικά στο Κρυονέρι, ενώ αρχικά εγκαταστάθηκε στο Μεσόκομο, που ήταν κάμπος, όπως ήταν κάμπος στις όχθες του ποταμού Λύκου, στην Οκεσάρια, όπου μεταξύ άλλων καλλιεργούσαν και βαμβάκι. Ήταν δηλαδή καλή γεωργή. Μέχρι του παππού μου πήρα την κλίση για τα γράμματα, ο οποίος πηγαίνοντας στο καφενείο και παίζοντας χαρτιά, όπως γίνεται παντού, και ο οποίος είχε τελειώσει γυμνάσιο στην πατρίδα και ήξερε καλά γράμματα, για να με δελεάσει και να με κινητοποιήσει να μάθω γράμματα πριν πάω στο σχολείο, μου έφερνα μαζί του το λουκούμι που κέρδιζε όταν κέρδιζε τα χαρτιά. Και μου έλεγε, αν θα μου πεις την αλφάβητο και μου μετρήσει ως το 100, θα σου δώσω το λουκούμι, αλλιώς δεν το παίρνω. Και στη δεκαετία, στα τέλη του 50, το λουκούμι ήταν μεγάλη πολυτέλεια. Σήμερα κανείς δεν το θέλει, αλλά τότε ήταν ναι. Ήταν δηλαδή μια μεγάλη χαρά. Έτσι έπειρα την κλίση στα γράμματα και οι γνώσεις μου γύρω από το χορό είναι αποτέλεσμα ή είναι ένα χαρακτηριστικό που συνοδεύει την έρευνα την οποία εφαρμόζω στη δουλειά μου, και τη μέθοδο αυτή την εφάρμοσα και στην ποντιακή λογογραφία. Περί αυτού πρόκειται. Γι' αυτό έμαθα κάποια πράγματα και γράφονται κτλ. Διότι αυτό που έμαθα για την κοινωνιολογία το μετέφερα στην ποντιακή βιβλιογραφία. Αυτή είναι. Από την άλλη πλευρά βέβαια έζησα μετά το 70 τουλάχιστον πολύ έντονα όλες τις ποντιακές καταστάσεις. Ιδιαίτερα από το 72 όταν πήγα για να σπουδάσω στην Αθήνα, 14 Σεπτέμβρη είναι η μέρα μνήμης της μικρασιατικής καταστροφής. Τότε λοιπόν το 1972, 14 Σεπτέμβρη, όλοι οι σύλλογοι της Αθήνας συγκεντρώθηκαν μπροστά στην Βουλή και κατέθεσαν στεφάνι. Εγώ
ήμουν τότε επισκέπτης στο σύλλογο που λέγεται Παμοντιακή Ένωση, όπου δημιούργησα μετά χορευτικό. Τι σημαίνει επισκέπτης? Είχα έρθει μόλις από τη Μακεδονία, είχα κατέβει στην... Μάλιστα. Και δεν δραστηριοποιήθηκα. Μάλιστα. Ναι. Εκεί λοιπόν πήρα το πολύ ισχυρό βάπτισμα. Προηγούμενα βέβαια ήμουν τρόφιμος και οικοτροφή της Ευξήνου Λέσχης για να κάνω φροντιστήριο. Εγώ τα βάδια γύριζα όμως 500 λόγους και έκανα μαθήματα, δηλαδή μάθαινα, και έτσι σαν ένα καλοκαίρι μέσα έμαθα ό,τι χορευόταν στη Θεσσαλονίκη το 1971. Όποια πρόσωπα χορεύανε, όποιοι παίζανε λύρα και τέλος πάντων. Με την καλή είναι το ποντιακό κύκλωμα της εποχής. Το 1971. Στην αρχή μετά το μετέφερα εγώ στην Αθήνα. Όπου στην Αθήνα υπήρχε ακόμη ένα κύκλωμα, το κύκλωμα του Δουραντζίδη. Τότε. Τότε. Ναι, το 1972 υπήρχε. Με δώρα στράτου. Με καλλιτεχνικό οργανισμό και δώρα στράτου. Ναι. Εγώ εντάχθηκα στην ομάδα της Δόμνας Ανίου. Παράλληλα. Ωραία πληροφορία αυτή είναι. Ναι. Θα σας δείξω και φωτογραφίες. Λοιπόν, και έτσι έμαθα μη ποντιακά πράγματα αυτή τη γυναίκα, αλλά και ποντιακά. Διότι αυτοί συνεργάζονταν προσωπικά με τον Νίκο Παπαβραμίδη, με τον Μπαϊρακτάρη, με τον Σίμωνα Καρά που ήταν ο δάσκαλός της, γιατί η Δόμνα γνώριζε, σε αντίθεση με τη Δώρα Στράτου, γνώριζε καλά την δημοτική μουσική της Ελλάδος. Την τραγουδούσε και τη χόρευε. Ίσως και την Βυζαντινή, δεν ξέρω. Η Βυζαντινή δεν γνωρίζω γιατί δεν το έζησα. Εν πάση περιπτώσει γνώριζω όμως γιατί έκανε τεράστιες καταγραφές η ίδια. Λοιπόν, και τα τραγουδούσε και τα τραγουδούσε σωστά. Και είναι δύσκολο ένας άνθρωπος να τραγουδάει πολλά διαφορετικά είδη με επιτυχία. Να δίνει τη σωστή χρειά. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ήταν ένα μεγάλο σχολείο για μένα, εκεί όπου είχα άγνοια. Και στη Κρήτη, Θράκη, Ήπειρος, Μικρασία κτλ. Και εκεί τα έμαθα, άκουσα ας πούμε το Τζιβαέρι το 1973 από το στόμα της. Γιατί αυτή πρώτη τη έχω γράψει. Και είδα σε άμεση επαφή τον Ξυλούρη, τον Χαλκιά, τον Τάσο, τον Αηδονίδη, τους Δοητσίδιδες κτλ. Παράλληλα βέβαια είχαμε... Ήταν τα κρατικά ονόματα της εποχής. Ναι, και εξακολουθούν να είναι, γιατί οι άνθρωποι άφησαν έργο πίσω τους, δεν ήταν τεράστιο. Φυσικά με πίεση αρκετή από μέρους της, γιατί εγώ ήμουν βέβαια πόντιος. Ναι, για μένα υπήρχε ο Χρήστος ο Γόγος, ο Τσακαλίδης κτλ. Οι άλλοι τώρα... Αλλά κοίταξε πόντιε λέει, θα χορεύεις και τα άλλα, γιατί αλλιώς δεν θα χορεύεις, δεν μπορείς εσύ να έρχεσαι εδώ μόνο για τα ποντιακά. Και έτσι με ανάγκασε να μάθω μη ποντιακά. Εν πάση περιπτώσει, αυτά τώρα γινότανε στο επίπεδο της χορευτικής της κινησιολογίας. Από πότε άρχισα εγώ να σκαλίζω πηγές, αυτό άρχισε μετά το 1990. Μετά τις σπουδές μου στην Αθήνα, μετά τις σπουδές μου στην Γερμανία, το διδακτορικό και το μεταπτυχιακό, και την επιστροφή μου εδώ. Στην κοινωνιολογία πάντα. Όλα στην κοινωνιολογία. Είμαι μόνο κοινωνιολόγος, ούτε μουσικός είμαι, ούτε τίποτα άλλο. Είμαι μόνο κοινωνιολόγος. Αλλά και στο πρώην ΤΕΙ και σήμερα στο Ιδρύο Πανεπιστήμιο δεν μπορείς μόνο με την κοινωνιολογία να ολοκληρώσεις ένα πρόγραμμα 4 μαθήματα. Πρέπει να έχεις 2 σε κάθε εξάμηνο, οπότε η κοινωνιολογία είναι 2 και έτσι κάνω και δίκαιο και οικονομικά εδώ και πολλά χρόνια. Εν πάση περιπτώσει, παράλληλα με αυτήν την έρευνα που είναι η δουλειά μου, ερεύνησα μεγάλη βιβλιογραφία, ιδιαίτερα αυτή τη στιγμή προέκυψε το εργαλείο που λέγεται υπολογιστής και διαδίκτυο. Έγινα κάτοικος για μια δεκαετία του διαδικτύου. Δηλαδή τι έκανα, επειδή ξέρω καλά γερμανικά, καλούτσικα αγγλικά,
το διαδίκτυο σε βοηθάει ακόμα και για γαλλικά να μεταφράσεις. Διάβασα και εξέδωσα πάρα πολλά ταξίδια μη Ελλήνων, στη διάρκεια της Δημοκρατίας κυρίως, στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτοί κατέγραψαν τι είδαν από όργανα και τι είδαν από χορό. Πληροφορίες που δεν υπάρχουν σε ελληνόγλωσσα κείμενα. Και έτσι απέκτησε και μια άλλη εικόνα και για τη μουσική μας και για το χορό μας. Επιπρόσθετα βέβαια διάβασα και την ελληνόγλωση βιβλιογραφία. Παράλληλα με αυτά, όταν σταμάτησε ο Στάθης Χρισταδιάδης να κάνει τις εκπομπές στο ραδιόφωνο της ΕΡΤ, από το 1995 έως το 2005, επί 10 χρόνια, έκανα και εγώ καταγραφές και εκπομπές με το τίτλο Αναστρώτα Παλαιά, και από αυτό βέβαια, από αυτή την δραστηριότητα απέκτησα ένα μεγάλο αρχείο που ακόμη δεν το έχω ψηφιοποιήσει ολόκληρο και κατέγραψα όλους τους ζώντες μουσικούς και παππούδες και γιαγιάδες της πρώτης γενιάς από όλες τις περιοχές του πόντου. Φρόντισα να έχω συνεντεύξεις από όλες. Μία από τις σημαντικότερες θεωρώ ότι κατέγραψα τον Γιάννη τον Γιακουστίδη, τον γιο του Σαβέλη του Γιακουστίδη, ναι, τον οποίο με πολύ πλήση τον ανάγκασα να τραγουδήσει και 2-3 τραγουδάκια, και ο άνθρωπος είχε μια άλλη χρειά στην φωνή που δεν ακούει σήμερα πουθενά. Και την άκουσαν και άλλοι και λένε δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς. Και έλεγε αυτός ότι εγώ δεν κάνω τίποτα, ο πατέρας μου τραγουδούσε. Ναι. Λοιπόν, μετά Πού είσαι όλο αυτό το υλικό? στο συρτάριο. Δεν έχεις εκδώσει κάτι? Όχι, τι να εκδώσω. Ενώ δεν έχεις... Έχω εκδώσει μια τεράστια συλλογή με 60 τραγούδια γεωγραφικά ως συνοδεία της Ενcyclopædiας Ποντιακού Ελληνισμού εκδόσεις Μαλιάρη, που λέγεται το δοκίμιο για το ποντιακό τραγούδι. Εκεί είναι μια η πιο εμπεριστατωμένη μελέτη, πιστεύω, που έγινε μέχρι σήμερα, γιατί έχω συνδυάσει τη βιβλιογραφία με πηγές, όχι με αυθαίρετες ερμηνείες, με παραπομπές, και παράλληλα βέβαια και το υλικό το οποίο συνέλεξα. Αυτό είναι ένα πλούσιο υλικό, ναι, καταγραφής πρώτης γενιάς και δεύτερης. Ναι. Πρώτης γενιάς ιδίως σε συνεντεύξεις, όχι σε μουσική. Αλλά και σε μουσική κάναμε. Τα οποία αυτά περιμένουν κάποια στιγμή να ψηφιοποιηθούν, Ναι, και να διαχειριστούν στο διαδίκτυο, φαντάζομαι. κάποιοι άνθρωποι σαν και εσένα κατέγραψαν και κάποιες άγνωστες πτυχές. Δυστυχώς υπάρχει μία συνήθεια ότι έχουμε εμείς να μην το δώσουμε σε κανέναν άλλο. Το έχω αντιμετωπίσει. Ναι.